τώρα πάνω στο βωμό. Δεν λατρεύουμε τη φωτιά, αλλά εκείνο το οποίο αποτελεί το εκλεκτό σύμβολο. Γιατί είναι το αγνότερο από όλα τα δημιουργήματα. Μας υπενθυμίζει εκείνο που είναι φως και αλήθεια. Δεν είναι πατέρα μου. Καλά τα είπες, παιδί. Οι φωτισμένοι δεν είναι ποτέ ειδωλολάτρες. Σηκώνουν το πέπλο του τύπου και φτάνουν στην πραγματικότητα. Ενώ από τα παλιά σύμβολα αντλούν συνεχώς νέο φως και αλήθεια. Ακούστε με λοιπόν, πατέρα μου και φίλοι μου, να σας μιλήσω για τον νέο φως και την αλήθεια που ανακαλύψαμε μέσα στα αρχαία σύμβολα. Εξετάσαμε μαζί τα μυστικά της φύσης και μελετήσαμε τις θεραπευτικές ιδιότητες του νερού, των ποτάμων. Μαζί διαβάσαμε ακόμα προφητικά βιβλία στα οποία προλέγεται το μέλλον, με λόγια που είναι δύσκολο να καταλάβει κανείς. Αλλά η μεγαλύτερη σοφία όμως είναι η γνώση των άστρων. Το να εξερευνά κανείς τον δρόμο τους είναι σαν να ξεδιαλύνει νήματα του μυστηρίου της ζωής. Μα τα άστρα είναι σκέψη του αιωνίου όντως. Είναι αμέτρητες. Όμως οι σκέψεις των ανθρώπων μπορούν να μετρηθούν, όπως και τα χρόνια της ζωής του. Η σοφία των μάγων είναι η μεγαλύτερη από όλες, διότι ξέρει ότι δεν γνωρίζει τίποτα. Αφήνουμε τους άλλους να περιμένουν την νέα Ανατολή, ενώ εμείς οι ίδιοι ξέρουμε ότι το σκοτάδι είναι ίσιο με το φως και ότι η μάχη ανάμεσά τους ποτέ δεν θα τελειώσει. Αυτό δεν